Silver Alert. Εξαφάνιση θησαυρού. Μπορείτε να βοηθήσετε? Η δημιουργός και εμπνευστής της ομάδας δεν θα μπορούσε να είναι άλλη από την παγκοσμίως φήμης γνωστή και ειδική σε θέματα εξαφανίσεων δημοσιογράφο Ανούλα Νικολούλη, η οποία πήρε την πρωτοβουλία και έδειξε μια super duper ομάδα που όμοιά της ίσως και να μην ξαναυπάρξει. Κυρίες και κύριοι, η στιγμή που όλοι περιμένατε, πάμε να γνωρίσουμε τα μέλη αυτής της υπερατλαντικής ομάδας. Πρώτο μέλος της ομάδας είναι ο γνωστός πολιτικός Mr. George Kurtz Jr. Διετέλεσε πρόεδρος της Αμερικής για 2 ολόκληρες τετραετίες. Κυρίως έμεινε γνωστός στην ιστορία για την κοσμοσυρωή και τη λεωθάλασσα που επικρατούσε σε όλους τους σχεδόν τις ομιλίες. Αυτή είναι μόνο. Το επόμενο μέλος ήταν προσωπική επιλογή του Προέδρου. Και αυτός δεν μπορεί να είναι άλλος από τον Έλληνα κρίσο Ερίκο Μιχαλάκη, βραβευμένος για τις επιχειρηματικές του ικανότητες, μεγαλομέτωχος της Αθλητικής Ένωσης Λεκανοπεδίου Παραμορφωμένων. Έχει τρέλα με τα καμπριολέ πολυτελή αυτοκίνητα και όπως βλέπετε γενικά είναι πολύ χαμηλών τόνων και τα απολαμβάνει. Και πάμε με μεγάλο θαυμασμό να γνωρίσουμε το τρίτο μέλος της ομάδας. Το μεγάλο αστέρι, ο εραστής της στρογγυλής θεάς, Τσόκου Νεϊμάρ. Διεθνής Βραζιλιάνος με καριέρα σε Σάντος, Μπαρτσελώνα και ΑΕΛ. Κυρίως θυμίζεται για τις εξαιρετικές εκτελέσεις πέναλτι. Τέταρτο μέλος της ομάδας, ο πολυνίκης προπονητής Σταύρος Ζωσέ Μολβαλίνιο, με καριέρα σε Πόρτο, Τσέλσι, Ρεάλ, Ίντερ και ΑΕΛ. Κάτοχος διπλωμάτων UEFA A, B, C, D, B, ο οποίος ήδη έχει σχεδιάσει τακτική που θα ακολουθήσουν παραμορφωμένοι στο μεγάλο αγώνα της Κυριακής. Πέμπτο μέλος της ομάδας είναι η γνωστή ποινικολόγος κυρία Καρολίνα Λικουρέζου Λαδά, πτυχιούχος της νομικής σχολής της Ζηρίχης με μεταπτυχιακό στη θησαυρολογία. Και όπως βλέπετε εργάζεται σκληρά. Πολύ σκληρά. Το επόμενο μέλος των παραμορφωμένων είναι ο Dr. Bill Tesla, λαμπρός επιστήμον και σπουδαίος εφευρέτης με την αξιοζήλευτη χωρίστρα, ο οποίος κυριολεκτικά δάμασε τον ηλεκτρισμό. One more baby, that's good. Και πάμε να γνωρίσουμε το επόμενο μέλος της ομάδας, Tim Kardashian, ο Χριστός και η Παναγία. Το γνωστό μοντέλο του οίκου Dolce Banana που έχει περπατήσει στους μεγαλύτερους διαδρόμους του πλανήτη. Λάτρης του τσάμικου, του αρέσει η αναρρίχηση, αλλά κυρίως τρελαίνεται για το κρυφτούλι. Αυτό και βγαίνω. Δηλώνει φουλ ερωτευμένος. Γεια σου μωρό μου, σ' αγαπάω. Τελευταίος παραμορφωμένος και ο μορφότερος, ο Παν Ντενταλή, ο γκουρού της κομμωτικής με μεταπτυχιακό στο ντεκαπάζ. Ιδιοκτήτης της εταιρείας L'Oréal Ντενταλή. Το προτιμούν οι μεγαλύτεροι αστέρες του Hollywood και επίσης φήμες λένε ότι είναι ο υπεύθυνος για τη μεταμόρφωση του Σάβα Ξηρού. Και μην ξεχνάτε ότι ο πραγματικός κρυμμένος θησαυρός βρίσκεται στην καρδιά κάθε ανθρώπου. Καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες.